Πάμε! Έλα, Νατάσα. Δεν πέρασα καθόλου καλά, Νατάσα Κουβελά, καθόλου. Καλώς. Κορίτσια, καλώς ήρθατε. Γεια σου, Νατάσα. Όποιος γυρίζει, Κερδίζει. η Ειρήνη, η Κατερίνα και η Ελένη. Έχετε κάποιο ζάκι στο σπίτι? Όχι. Πώς έτυχε, αυτό φοβερό. 0 στα 3. Είχαμε τεράστια αποτυχία στο να έχουν κάποιο μικρό ζάκι στο σπίτι τα κορίτσια μας. Δεν πειράζει, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να βρείτε τα πρώτα γράμματα και να πάρετε 100 ευρώ. Θα πω το πι. Εδώ τώρα αυτό λιγάκι σου κόβει τα φτερά. Γιατί είναι ένα γράμμα που σου στερεί τη συνέχεια. Κρατάς παρόλα αυτά το χρηματικό ποσό. Απλά περιμένεις μήπως ξαναπαίξεις. Και το ξέρει πάρα πολύ καλά αυτό η Κατερίνα. Μέχρι τώρα είχε μια διαφορά αβάντα φοβερή, κανένα χιλιάρικο. Κατερινά, τώρα πλέον δεν την έχεις την αβάντα. Είσαι πρώτη, αλλά με πολύ μικρή διαφορά. Ξεκινάς ωραία. Με το ταφ. Θα πω το ρο. Το οποίο υπάρχει. 2,80. Το γιώτα. Πρέπει να εμπνεύστηκες το καλύτερο από τα φωνήεντα. Δεν σου χαρίστηκε. Σου πήρε τη σειρά ο τροχός. Δεν σου πήρε την πρώτη θέση. Αυτό θέλει να το κάνει πάρα πολύ η Ελένη που έρχεται να παίξει τώρα. Πω. Αυτή τη στιγμή πρέπει να κόπηκαν τα γόνατα της Κατερίνας. Τα λέω καλά, Κατερίνα μου. Έφτασε στο θαυμαστικό, το οποίο έχει 50% πιθανότητες ανατροπής, αλλά τελικά καταλήγεις εκεί που δεν σε φτάνουν σε καμία περίπτωση. Τι θα πεις? Το ψι. Με το ψι βεβαίως σε ευχαριστούμε. Αφήνεις το παιχνίδι να εξελιχθεί. Φυσικά. Είναι εκτός παιχνιδιού, εννοείται μετά το 40 η Ελένη. Και τώρα η Ειρήνη έρχεται για ένα γύρισμα. Εσύ ξέρεις το γράμμα? Όχι. Α. Είμαι μεταξύ δύο, αλλά δεν γνωρίζω. Για σένα πάντως, δεν ισχύει το δύσκολο έργο που είχε η Ελένη, δηλαδή χιλιάρικο ή jackpot, ακόμα και ένα δωράκι αξίας 300 ευρώ, είναι ικανό για να γυρίσει την πολύ μικρή διαφορά που έχεις από την Κατερίνα. Πάμε για το τελευταίο γύρισμα, λοιπόν. Πλησιάζει και δεν το έφερε. Δεν θα ήθελα να ήμουν κανένα από τα δύο γόνατά σου, Κατερίνα, τελικά. Λοιπόν, δεν το έφερε. Δεν έχει δεύτερες ευκαιρίες. Ουσιαστικά χάνει τις ελπίδες της. Θα παίξουμε με ό,τι έχουμε. Ναι. Θα πω στην τύχη το Β. Την τύχη. Ναι, είμαι μεταξύ του Β και του Δ. Εγώ θα πω το Β. Θα ήθελες να ανοίξει ή όχι? Νομίζω ότι Σε αυτή την περίπτωση, μιας και δεν προλαβαίνεις. Λοιπόν, δεν ξέρω. για δώστε το γράμμα που ζήτησε. Ευτυχώς δεν το πέτυχες, το λέω γιατί δεν υπήρχε θέμα συζήτηση. Από τη στιγμή που έχεις χάσει, νομίζω θα προτιμούσες να μην ανοίξεις το γράμμα αυτό, όπως και έγινε. Γι' αυτό, Κατερίνα, τώρα. Για πες μας, εσύ το ξέρεις όμως. Κάτσε, περίμενε. Να δούμε αν το έχεις. Το έχεις. Το ψάχνω. Αμάν. Παιδιά. Θα δοκιμάσεις να το λύσεις τώρα ή θες και να γυρίσεις? Ας δοκιμάσω να το λύσω. Είναι και αυτό κομμάτι της στρατηγικής, γιατί αν γυρίσει, ναι, ίσως τα πράγματα δεν εξελιχθούν όπως τα φαντάζεστε. Λοιπόν, λύσε το γρίφο και βάλε το γράμμα που πιστεύεις ότι θα σε στείλει τελικό. Μάταιη θησαυρή, συσάχθια, διότιμα.
Θειοτήμα ήταν η σωστή απάντηση και το είπε σαν το πιο ταιριαστό που θα μπορούσε να σκεφτεί. Καλά το σκέφτηκες. Πρόλαβε τη σκέψη μου, Ειρήνη. Πρόλαβε τη σκέψη σου, Εγώ το θα έλεγα πρώτα. Άρα να ευχαριστήσουμε την Ειρήνη που σε βοήθησε με την λαθασμένη απάντησή της για να μην λαθέψεις κι εσύ. Έτσι κι αλλιώς και τα δύο κορίτσια μας, και η Ελένη και η Ειρήνη, μέχρι το τελευταίο γύρισμα είχαν ελπίδα και μάλιστα στο τελευταίο τους γύρισμα και οι δύο σταμάτησαν λίγα χιλιοστά από αυτό που ήθελαν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, είστε υπέροχες σε ένα παιχνίδι ανατρεπτικό σήμερα. Η Ειρήνη πρώτη στην αρχή, η Ελένη μετά και η Κατερίνα μίλησε τελευταία και έβγαλε και 2.355. Κατερίνα, είσαι η μόνη παίκτρια που δεν ρωτήσαμε πού μένεις. Μένω στο Περιστέρι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι το δρομολόγιο που θα κάνεις εάν πετύχεις το αυτοκίνητο, το Κασκάι, δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Νομίζω πρέπει να πας Περιστέρι μέσω Θεσσαλονίκης και Λαμίας. Βεβαίως. Για να συνηθίσεις. Πάμε. Κατερίνα, σκέφτηκες πολύ έτσι σήμερα που ήξερες ότι θα έρθεις, τι χρώμα μπλουζάκι θα φορέσεις? Ήταν τυχαίο. Τυχαίο, ναι, τώρα μαθαίνουμε το πιστεύουμε αυτό. Γιατί το μπλουζάκι είναι σχεδόν Deep Blue Ocean, Νατάσα όπως το λέμε, το χρώμα του Nissan Qashqai που διεκδικεί η Κατερίνα μαζί με το ποσό που έχει βγάλει. Καλή επιτυχία. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Το νούμερο 2. Πάμε για τελευταίο γρίφο. Χρειαζόμαστε μια κατηγορία. Η κατηγορία είναι συνώνυμα. Μεγάλες λέξεις. Αλφα έχουνε, πι, λάμδα, ταφ, σίγμα, κάτι από αυτά. Όχι κάτι από αυτά, θα έχουν όλα. Ωραία. Λάμδα δεν βλέπω μόνο. Θα ήθελα το μη. Μη. Το πρώτο είναι το μη, σαν να λέμε μουσταλευριά. Ωραία. Το κάπα. Και το ρο. Και τώρα. Έχει 2 αλφα. Φαντάζεσαι κάποιο καλύτερο φωνήεν? Και αν έπιο. Να πούμε το γιώτα. Το γιώτα. Καλή σου επιτυχία. Ευχαριστώ. Ας μπουν τα γράμματα. Πάρα πολύ ωραία επιλογή και το γιώτα. Ειδικά το γιώτα. Έχουμε συνώνυμα, έχεις 10 δευτερόλεπτα. Μεταχειρίζομαι. Συνώνυμο. Χρησιμοποιώ. Και πολύ κράτησε, Κατερίνα. Έλα τώρα. Υπέροχη σκέψη. Ήταν το γιώτα, γιατί νομίζω αυτό σου έδωσε τη λύση. Ήταν πολύ βοηθητικό. Πολύ Και βοηθητικό. αυτή να τη λέμε. Οτιδήποτε άλλο, καλά. Βοηθήσε και το όμικρον, αλλά νομίζω το γιώτα άνοιξε στα καλύτερα σημεία. Συγχαρητήρια. Ήταν μην πάρει φόρα. Όταν πήρε φόρα και μετά δεν σταμάτησε πουθενά. Η Κατερίνα ήταν καταπληκτική παίκτρια. Στην αρχή της τράβωσε η τύχη. Η υπομονή είναι αρετή, παιδιά. Η υπομονή είναι αρετή. Η υπομονή αρετή και όποιος γυρίζει, ξέρεις. Κερδίζει. Και εσύ γύρισες και κέρδισες αρκετές φορές στο καλύτερο σημείο. Εκεί που είχε αξία πραγματικά. 2.355. Και ο τελευταίος φάκελος έχει για σένα. Τι έχει? Τι άλλο? Πάμε λοιπόν στα 4.355 στην τσέπη για την Κατερίνα. Ένα πολύ ωραίο ποσό. Η ίδια ξέρει πάρα πολύ καλά τι θα κάνει, πού θα το σπαταλήσει, πάντως στο δεύτερο, πού θα το ευχαριστηθεί. Είναι δικά της 4.355. Όποιος γυρίζει Κερδίζει.